Γεια σου κορίτσι μου, γλυκό. Με ακούς? Ναι, σε ακούω. Είμαι ο κύριος Πέτρος, τηλεφωνώ από τα κάτω Πατήσια και έψαχνα αν με ακούτε. Ναι, σε ακούω. Έψαχνα γλυκό μου κορίτσι αν υπάρχει κάποια κοπέλα για απόψε ή για την αυριανή ή την μεθευριανή για κάποια συνοδεία. Παρακαλώ. Πού είσαι ακριβώς και απόψε υπάρχει, πού είσαι? Εγώ μένω στα κάτω Πατήσια κοντά στην Γκράβα, το σχολείο. Ναι, πες μου ακριβώς οδός. Ναι, μένω στη Βριούλων 5 στα Πατήσια. Πώς? Βριούλων 5, 162-43 ο ταχυδρομικός μου κώδικας, κορίτσι μου. Και το κουδούνι λέει Πέτρος Αθανασίου. Έχει πέσει η γραμμή. Δώσ' μου και ένα σταθερό. Μάλιστα. Είναι το 210 45 22 5 26. 45 22 5 26. Ναι, γιατί εγώ δεν έχω κορίτσι μου να πληρώσω σταθερό. Είναι στον Πειραιά η κόρη μου. Παίρνουν εκεί και κάνουν εκτροπή στο κινητό μου. Αυτό που σε παίρνω. Αυτό τώρα το 45 δεν είναι στα κάτω Πατήσια. Όχι, είναι της κόρης μου, δεν καταλαβαίνεις. Εκεί δεν έχεις τηλέφωνο, όχι, Έχω το κινητό που σε παίρνω. Και λέγεσαι Πέτρος Αθανασίου. Αθανασίου, τώρα κοίταξε, επειδή έχω κάβλες θα φύγουμε από τα τηλέφωνα να μιλήσουμε για τα κορίτσια. Κατάλαβα, ναι. Με ακούτε? Ναι, σε ακούω. Λοιπόν, ποια κορίτσια έχετε διαθέσιμα? Δεν μου είπες τη διεύθυνση και νούμερο. Βριούλων 15 στα κάτω Πατήσια. 146-51 ο κώδικας μου. Δεν ξέρω, μπορεί και να έχω ξανατηλεφωνήσει, μήπως με έχετε στα στοιχεία σας. Για πέστε μου. Λοιπόν, Ποια κοπέλα να σας στείλω τώρα, έχω τη Τίνα. η Τίνα κάνει food fetish. Ναι, κάνω όλα τα κορίτσια. Ωραία, γιατί εγώ έχω μια μεγάλη παρανυχίδα και πολύ μύκητα, αλλά μ' αρέσει να μου τον εγλύφουν. Τι έχεις? Έχω μια μεγάλη παρανυχίδα, δεν ξέρω αν αυτό είναι πρόβλημα, αλλά μ' αρέσει πολύ να γλύφουν τα ποδάρια μου. Δεν νομίζω να το κάνουν αυτό. Τι δίνει κόλλο η κοπέλα αυτή? Δίνει κόλλο κορίτσι μου, απάντησες και δεν σε άκουσα. Όχι. Εγώ βέβαια είμαι 89 ετών. Παίρνω όμως φάρμακα, όχι τα Viagras, παίρνω πράσινο τσάι πίνω. Καλά, τέλος Και πάντων, εντάξει, δεν έχουμε. είμαι πολύ σηκωμένο το πουλί μου και έχω και πολλά λεφτά γιατί ήμουνα πρώην βιομήχανος. Είχα τη Viacard. Είχα τη Viacard σου λέω. Πολλά λεφτά μπορώ να δώσω. Το κλείσα.